Βασιλείουλο, ειδικοί στο μεταναστευτικό δίκαιο. Εξυπηρετούμε όλους τους 5 δήμους της Νέας Υόρκης. Μια επαγγελματική και υψηλής εξειδίκευσης ομάδα, αφοσιωμένη στη βοήθεια για να πετύχετε το αμερικανικό σας όνειρο. Οικογενειακές βίζες, συνδέοντας αγαπημένα πρόσωπα. Φοιτητικές βίζες, για ένα λαμπρότερο μέλλον. Βίζες εργασίας, που εκτιμούν τις ικανότητές σας. Βίζες επισκεπτών, για την οικογένεια και τους φίλους μας. Βίζες επένδυσης. Ξεκινήστε την επιχείρησή σας εδώ. Πράσινες κάρτες. Ζήστε και εργαστείτε ελεύθερα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Υπηκοότητα και πολιτογράφηση. Γίνετε Αμερικανός πολίτης. Όποιο μονοπάτι κι αν επιλέξετε, είμαστε μαζί σας. Στο ταξίδι σας προς το να ζήσετε το αμερικανικό σας όνειρο. Βασιλείουλο.